Ο Ιάσονας είναι στο πιάνο και ο Βασίλης στην κιθάρα και στο τραγούδι. Πάμε. Τι ομάδα είστε? Τραγουδίστε ένα τραγούδι. Εσύ Ιάσονα τι ομάδα είσαι? Τραγούδα, πες ένα τραγούδι για την ΑΕΚ. Τώρα θα τραγουδήσει ο Ιάσονας και θα παίξει πιάνο ο Βασίλης. Έλα, για να σας δω. Δώσε και την κιθάρα να παίξει η κιθάρα ο Ιάσονας. Πάρε το μικρόφωνο, πήγαινε από την άλλη. Ιάσονα, μπροστά πήγαινε από εδώ για να φαίνεσαι, από εδώ. Εκεί. Από εκεί πήγαινε, εκεί πίσω. Για τραγούδα. Τραγούδα Ιάσονα, ο Βασίλης τώρα στα πλήκτρα. Το βάλω εγώ. Μπράβο, τραγούδα, κάτσε εδώ πέρα και τραγούδα. Έτσι και έτσι, Ιάσονα, έτσι κοιτά. Έτσι κοιτά. Όχι, μην το τραβάς. Έτσι. Τραγούδα, τραγούδα. Το βγαλές. Μπράβο, πάμε. Άι κουλέ, άι καράουλε. Α, πότε?